Χαίρετε! Χαίρετε! Τρίτη, Αριστοτρίτη, 7 Δεκεμβρίου 2021. Γεια! Πώς Χαίρετε. Είστε? Καλά εσείς? Πώς περνάει ο Δεκέμβριος σας? Εντάξει, οδεύουμε μπρος στις γιορτές. Ελπίζουμε να οδεύσουμε γρήγορα. Λοιπόν, σου έχω ένα ωραίο θέμα σήμερα. Με τίτλο «Άνθρωποι που μας νευριάζουν». Μάλιστα. Γεια σας, κυρία Θέκλα. Σας παρακαλώ, κάντε ένα βίντεο που να αναλύεται. Ένα, γιατί κάποιοι προσπαθούν να μας νευριάσουν. Για παράδειγμα, είμαι στο γυμναστήριο και κάποιος παριστάνοντας τον αδιάφορο και ενώ έχει δει ότι κάνω με ένα όργανο, πάει και το αλλάζει και κάνει ο ίδιος και όταν του δείχνω με τρόπο ότι έκανα εκεί, διότι είναι μέχρι και τα πράγματα μου εκεί και πάω στο δίπλα, αδιαφορεί σαν να μην τρέχει τίποτα. Δύο, υπάρχει όντως αυτό? Δηλαδή κάποιοι αρέσκονται στο να νευριάζουν τους άλλους, έστω και τους εντελώς ξένους που δεν έχουν τίποτα να χωρίσουν. Τρία, πώς πρέπει να αντιδρούμε σε όποιον προσπαθεί να μας νευριάσει, ειδικά αν είναι ξένος που δεν μας ενδιαφέρει. Μήπως αν δείξουμε ότι νευριάσαμε παίρνει ικανοποίηση. Σας ευχαριστώ. Αυτό ήταν το ερώτημα. Μάλιστα. Έχω την αίσθηση ότι δεν είναι απλά να μας νευριάσουν. Είναι άνθρωποι που μάλλον έχουν ένα θέμα, έτσι όπως το αναφέρει η κοπέλα στο μήνυμά της. Κοπέλι είναι. Πώς? Κοπέλι είναι. Άντρας είναι. Ναι. Λοιπόν, έτσι όπως το αναφέρει ο κύριος στο μήνυμά του, είναι σαν να είναι σαν να μας λέει επί της ουσίας ότι δεν υπάρχει έλλειψη σεβασμού, έλλειψη ορίων, προσωπικών ορίων και ορίων του άλλου, έλλειψη αντίληψης της κατάστασης. Δεν θεωρώ ότι το κάνει για να, εσκεμμένα για να νευριάσει κάποιον. Θεωρώ ότι το κάνει ακριβώς γιατί υπάρχουν όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που ενδεχομένως να δείχνουν ότι ως κοινωνία έχουμε ένα μεγάλο ποσοστό ανθρώπων ανάμεσά μας που δεν σέβονται ο ένας τον άλλο, δεν σέβονται τους διπλανούς τους. Και το βλέπουμε αυτό. Υπάσχουμε από αυτή την αίσθηση, νομίζω, όλοι, πάρα πολύ. Εννοείς ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι με αίσθηση κυριότητας. Sense of entitlement. Άνθρωποι που νομίζουν ότι αυτοί είναι και κανείς άλλος. Ναι. Ότι είναι οι βασιλιάδες, ότι είναι στην κορυφή της γης, ότι αυτοί έχουν μεγαλύτερη αξία από τους συνανθρώπους τους. Υπάρχει αυτό, ναι. Το βλέπουμε. Ότι οι δικές τους ανάγκες και επιθυμίες. Και ότι οι δικές τους ανάγκες και επιθυμίες προηγούνται των αναγκών, επιθυμιών και δικαιωμάτων των άλλων. Ακριβώς. Ακριβώς. Και αυτό, αν τι άλλο, μας δείχνει δηλαδή, μας δείχνουν πολλές συμπεριφορές που υπάρχουν στο περιβάλλον μας, δείχνουν μια τέτοια συμπεριφορά. Ανθρώπων δηλαδή που θεωρούν ότι ό,τι θέλουν αυτοί γίνεται, ας το πούμε. Ότι μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Ναι. Ακριβώς. Εγώ πουλάω τρέλα και εσύ αγόρασέ την και μην πεις τίποτα. Αυτούς τους ανθρώπους θα πρέπει να τους συμπεριφερόμαστε με όρια. Δηλαδή να τους εξηγήσουμε με όμορφο και ευγενικό τρόπο ότι κοίταξε να δεις, αυτό είναι αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω τώρα αντίστοιχα με την περίπτωση, αντίστοιχα με το παράδειγμα, εγώ αυτή τη στιγμή θέλω, ας πούμε, να κάνω αυτό. Όταν τελειώσω, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και εσύ. Νομίζω ότι ο τρόπος που το περιέγραψε ο φίλος, ότι το χειρίστηκε, δεν ήταν ιδιαίτερα επιτυχής. Δηλαδή, λέει, του έδειξε με τρόπο ότι έκανα εκεί. Δηλαδή, δεν του είπε ξεκάθαρα, πού πας. Δεν έχω τελειώσει ακόμη. Περίμενε να τελειώσω και μετά έρχεσαι. Ναι. Δηλαδή η πολλή ευγένεια δεν βοηθάει σε αυτές τις περιπτώσεις. Χρειάζεται να οριοθετήσουμε ξεκάθαρα. Νομίζω ότι είναι και ο τρόπος που το λέμε στον άλλο. Δηλαδή, αν το πούμε με έναν τρόπο, ξέρεις, ντρέπομαι και λίγο που στο λέω, αναγκάζομαι να το πω κτλ. Θα είναι διαφορετικό από το να το πω με ένα επιτακτικό τρόπο, αλλά χωρίς να χάσω την ευγένειά μου, ότι κοίταξε να σου πω, αυτή τη στιγμή κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Είναι δική μου ώρα, είναι ο δικός μου χρόνος. Όταν θα το ολοκληρώσω, μπορείς να έρθεις κι εσύ. Αλλά αυτή τη στιγμή, σε παρακαλώ πάρα πολύ, άσε να δώσω το δρόμο μου, ας πούμε. Πάρε τα μπουγαλάκια σου για άλλο μηχάνημα του γυμναστήριου. Ναι, αλλά αν το πεις με έναν τρόπο που πείσεις τον άλλον ότι το εννοείς αυτό που λες, θα πρέπει να είναι πολύ αδιάντροπος
για να συνεχίσει. Σε μετά πάμε σε άλλη κατηγορία. μετά πάμε σε άλλη κατηγορία, νομίζω, που ξεφύγει. Όχι, δεν είναι απλά ένας άνθρωπος ατομικιστής που μοιάζεται μόνο για να καλύψει τα δικά του και δεν τον ενδιαφέρουν οι άλλοι, αλλά είναι ίσως μια κλινική περίπτωση. Αν ενώ του το λες και του επισημαίνεις ότι σε ενοχλεί και αυτός είναι ο δικός σου χώρος και ο χρόνος και δεν μπορεί να έρχεται και να παρεμβαίνει, ας πούμε, και να απαιτεί τα δικά του, νομίζω ότι τότε χρειάζεται, και το βλέπουμε συνέχεια αυτό, τουλάχιστον και στην Κύπρο αλλά και στην Ελλάδα το έχω βιώσει. Το βλέπεις στον δρόμο με την οδική συμπεριφορά, το βλέπεις στις σχέσεις των ανθρώπων, το βλέπεις στην εξυπηρέτηση των πελατών, ότι θα πάει να χωθεί μπροστά για να εξυπηρετηθεί πρώτος, χωρίς να πει συγγνώμη, χωρίς να πει ξέρεις βιάζομαι κτλ. Το βλέπεις συνέχεια μπροστά σου. Είναι μια συμπεριφορά δηλαδή που χαρακτηρίζει αρκετούς ανθρώπους που είναι ανυπόμονοι, που δεν θέλουν να περιμένουν τη σειρά τους, που δεν θέλουν να σεβαστούν ότι εκείνη τη στιγμή κάποιος άλλος κάνει κάτι άλλο, που δεν θέλουν να υπακούσουν τους νόμους, που δεν θέλουν να συμμορφωθούν, ας πούμε, με κάποια δημοκρατικά, έτσι, με κάποιους δημοκρατικού υπομένους νόμους που έχουν ψηφιστεί για το καλό όλων μας. Είτε διαφωνούμε είτε συμφωνούμε, αν μπορεί κάποια να είναι υπερβολικά ή κάποια να μην έχει νόημα, αλλά είναι νόμοι που πρέπει να τους στηρούμε όλοι, ειδικά για το οδικό δίκαιο. Ειδικά γιατί το λέω, γιατί το τελευταίο διάστημα, τουλάχιστον εδώ στην Κύπρο, γίνονται πάρα πολλές οδικές, έτσι, πάρα πολλά οδικά ατυχήματα. Και τουλάχιστον εγώ που κυκλοφορώ πολύ συχνά στους δρόμους, βλέπω πάρα πολλές ανθρώπους οι οποίοι δεν σέβονται. Δηλαδή μπορεί να μην πατήσουν φρένο επειδή οδηγούν ένα μεγάλο κυβισμό, ας πούμε, αυτοκίνητο ή ένα φορτηγό. Θεωρούν ότι είναι υποχρέωσή σου εσύ που έχεις ένα γιοταχή, ας πούμε, να τον αφήσεις εκείνο να περάσει και εκείνος έχει προτεραιότητα, γιατί έχει περισσότερη, τέλος πάντων, δύναμη το αυτοκίνητό του, το φορτηγό του, οπότε έχει προτεραιότητα για αυτό. Μια δική του δηλαδή, ένα δικό του αίσθημα του τι έχει προτεραιότητα και τι όχι. Οι ανθρώπους οι οποίοι θα τους δεις ακόμη να κρατάνε το κινητό με το ένα χέρι και να οδηγάνε με το ένα χέρι. Ή να οδηγούν μέσα στο περιφερειακό ή μέσα στον αυτοκινητόδρομο με πολύ χαμηλή ταχύτητα ή με πολύ υψηλή ταχύτητα. Πράγματα δηλαδή που θέτουν σε κίνδυνο τις ζωές των άλλων, παραβαίνοντας αισθητά τους νόμους, και παρόλα αυτά έχουν μία αίσθηση ότι εγώ, κοίταξε να δεις, εγώ είμαι μάγκας, δεν με νοιάζει τίποτα, δεν με νοιάζει αν χτυπήσει οποιοδήποτε, κάνω ό,τι γουστάρω. Και το ίδιο συμβαίνει και στις σχέσεις. Πολύ συχνά. Νομίζω πάσχουμε από αυτή την αίσθηση και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Αυτή την αίσθηση έχω εγώ τουλάχιστον. Ότι υπάρχουν, ότι ζούμε ανάμεσα σε ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι σεβαστικοί ως προς τα όρια που θέτουν οι άλλοι άνθρωποι και ως προς τα όρια που θέτονται από την νομοθεσία. Το να είμαστε ευγενικοί, παύλα παθητικοί, είναι κάτι που δεν μας προστατεύει. Γιατί να μας πάρει ο άλλος τη σειρά μας, το μηχάνημα στο γυμναστήριο, δεν κινδυνεύει η ζωή μας, αλλά κάποιος να μην σεβαστεί τους κανόνες της οδικής κυκλοφορίας, είναι κάτι το οποίο τους νόμους του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, αυτά, νόμους, τις διατάξεις, θα κινδυνεύσει και η ζωή μας. Οπότε χρειάζεται να αντιδρούμε. Χρειάζεται να οριοθετούμε. Έχουμε υποχρέωση να το κάνουμε. Γιατί οι άνθρωποι πολύ συχνά είναι χωρίς συνείδηση, ασυνείδητοι. Σου λέει, εφόσον με παίρνει, θα το κάνω. Η γνώμη μου είναι ότι ομαδικά, ως κοινωνία, οφείλουμε να τους δώσουμε το μήνυμα ότι δεν σε παίρνει και δεν μπορείς να το κάνεις. Ναι. Δηλαδή, οφείλουμε να το πράξουμε αυτό. Να δώσουμε το μήνυμα ότι δεν σε παίρνει. Να το κάνουμε έτσι ώστε να μην παίρνει τον καθένα να κάνει ό,τι του καπνίσει. Ακριβώς. Μα ξεκινά καταρχήν από την ίδια τη συμπεριφορά τη δική μας. Ας ξεκινήσουμε από ατομικό, από το άτομο μας καταρχήν. Γιατί όλοι μας ενδείκνυται κάποιες φορές να έχουμε
έλλειψη, ας το πούμε, υπομονής για κάποια πράγματα. Αν δούμε ότι λοιπόν δεν μπορούμε να περιμένουμε για κάτι, για μένα το σωστό είναι να φύγουμε, αφού δεν μπορούμε να περιμένουμε, παρά να παραβούμε τον όποιο κανόνα που υπάρχει, δίνοντας και σε εμάς και στους γύρω μας την εντύπωση ότι είμαστε ασεβείς ή γενικότερα δεν είμαστε άνθρωποι που αντιλαμβανόμαστε τα όρια και τα δικά μας και των άλλων. Και επίσης το παράδειγμά μας, το οποίο το βλέπουν τα ποινικρά παιδιά και είναι οι αυριανοί πολίτες αυτής της χώρας, που βλέποντας ότι οι γονείς τους ενδεχομένως να μην σέβονται τους νόμους και να μην έχουν καλή οδική συμπεριφορά, να μην, τέλος πάντων, να μην περιμένουν τη σειρά τους, να προσπαθούν με τρόπο δόλιο να πάρουν τη θέση κάποιου για να είμαι ψέματα ή με οτιδήποτε για να τακτοποιηθούν πιο γρήγορα. Τα λοιπά, αυτοί θα κάνουν και εκείνοι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, αν δείξουμε ότι έχουμε αυτή την αίσθηση, ότι προσπαθούμε με τρόπο να τις καπουλάρουμε από τους κανόνες για να κάνουμε το δικό μας, οι πρώτοι που θα μαθητεύσουν δίπλα μας είναι τα παιδιά μας και τα μικρά, τέλος πάντων, οι μικρότεροι. Λοιπόν, άρα, αν θέλουμε να διδάξουμε το πώς χρειάζεται να είναι ένας ενεργός πολίτης και πώς χρειάζεται να σέβεται τους άλλους και ότι είναι αυτό αυτονόητο σε μια δημοκρατική κοινωνία, τότε μόνο μέσω του παραδείγματος μας μπορούμε να το διδάξουμε αυτό. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά τις νομοθεσίες, θα πρέπει να διαφανεί ότι δεν υπάρχει καθόλου, μα καθόλου, περιθώριο να αφήσει τον άλλο να κάνει το δικό του. Δηλαδή, αφού παραβεί τον κανόνα, θα πρέπει να πληρώσει το τίμημα αυτού του κανόνα. Αν δείξουμε λοιπόν ότι, αν ας πούμε, ο ένας είναι παρέας μας, ο ένας είναι φίλος μας, ο ένας είναι έτσι, και αφήνουμε να γίνονται κάποια πράγματα και δεν τηρούμε αυτό που πρέπει, τότε σίγουρα γίνεται πάλι άδικο μέσα στο δίκαιο. Δηλαδή, είναι πάλι ο άλλος, το μήνυμα που του δίνεις είναι ότι υπάρχουν μέτρα και σταθμά για ορισμένους, για πολίτες ορισμένης κατηγορίας, δεν είναι όλοι για όλα τα ίδια. Οπότε, για όλους τους πολίτες, αναξαιρέτως κοινωνικής τάξης και κοινωνικών γνωριμιών, θα πρέπει να τηρούνται όλα τα μέτρα. Και σίγουρα από τα κυβερνητικά στελέχη. Γιατί βλέπουμε, τουλάχιστον στις δικές μας χώρες, να υπάρχει έντονο αυτό η αίσθηση μιας ατιμωρησίας, μιας διαφθοράς, που έτσι παραπέει στην ατμόσφαιρα, και αυτό δεν βοηθάει. Επίσης, για να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους, δεν βοηθάει στο να συμμορφώνεται και ο πολίτης. Γιατί σου λέει ο άλλος γιατί τα τρώει, ο άλλος γιατί τα κλέβει και εγώ όχι. Άρα χρειάζεται να προσπαθήσουμε όλοι, ώστε να δημιουργηθεί μια κουλτούρα νομιμότητας και μια κουλτούρα υπευθυνότητας. Και μια κουλτούρα αναγνώρισης και σεβασμού των ορίων. Ακριβώς. Και ξεκινάει από το άτομο μας, ως ενεργοί πολίτες, αλλά θα πρέπει αυτό να έχει, ας το πούμε, όλη την σημασία που πρέπει να δοθεί από το κράτος και από την κοινωνία και από τους από πάνω που παίρνουν τις αποφάσεις. Γιατί αν θέλουν να αλλάξει, ας το πούμε, αυτή η ιδιομορφία που μπορεί άλλοι να μας λένε ότι είμαστε ιδιόμορφοι, δηλαδή υπάρχουν αυτά τα στερεότυπα, τα κοινωνικά στερεότυπα για διάφορους λαούς, ότι αυτοί είναι έτσι, οι άλλοι είναι αλλιώς. Αν θέλουν λοιπόν να απαλληφθούν αυτά τα κοινωνικά στερεότυπα, χρειάζεται να απαλληφθούν πρωτίστως από τους ίδιους και μετά από τους πολίτες. Δίνοντας αυτή το καλό παράδειγμα, και οι πολίτες θα δείξουν και εκείνοι το καλό παράδειγμα. Όπως σαν κοινωνία θεωρώ ότι έχουμε μεγάλο θέμα αξιών, κρίσης αξιών, έχουμε πρόβλημα ηθικής νοημοσύνης, έχουμε πρόβλημα αυτοσεβασμού και ένδειξης, όλα αυτά συνυπάρχουν στον όρο ηθική νοημοσύνη, γι' αυτόν τον ανέφερα. Η ενσυναίσθηση, ο σεβασμός, ο αλληλοσεβασμός, ο αυτοσεβασμός, γενικότερα ο αλτρουισμός,
η αίσθηση της συνεργατικότητας και όλα αυτά είναι μέσα στον όρο ηθική νοημοσύνη. Οπότε έχουμε πρόβλημα αυτό, γι' αυτό και ζούμε σε κοινωνίες με πτώση των ηθικών αξιών και αυτό έχει επιπτώσει σε όλα τα επίπεδα. Οπότε, αν θέλουμε να δομήσουμε τους πολίτες του αυριανού κράτους μας που να είναι διαφορετικοί από όλο αυτό το κράμα ανθρώπων που δεν δείχνουν σεβασμό ένας στον άλλον, που θέλουν να γίνεται το δικό τους, που έχουν μπάρπα στην κορώνη και το χρησιμοποιούν οπότε τους βολέψει και είναι πολίτες δευτέρας κατηγορίας κάποιοι που δεν έχουν και τα λοιπά. Όλα αυτά τα αναξιοκρατικά και όλα αυτά τα θέματα που μας ταλανίζουν σαν κοινωνία πάρα πολύ εντόνως, τουλάχιστον εμάς στην Κύπρο και στην Ελλάδα, μπορεί σε άλλες χώρες να είναι λιγότερο, γι' αυτό λέω για μας, χρειάζεται να κάνουμε πάρα πολλές αλλαγές από πάνω προς τα κάτω και από κάτω προς τα πάνω. Αυτό που μας ενδιαφέρει όμως περισσότερο εμάς τους ιδίους ως πολίτες είναι ότι δεν είναι καλή αντιμετώπιση το να μην λέμε τίποτα και παθητικά να αποδεχόμαστε τον επεκτατισμό εντός εισαγωγικών των άλλων. Ξεκάθαρη οριοθέτηση, χωρίς ενοχές και έχοντας την αίσθηση, χωρίς ενοχή και έχοντας την αίσθηση ότι έτσι βοηθάμε περισσότερο παρά κάνουμε ζημιά. Βάζουμε όρια. Ξεκάθαρη οριοθέτηση, σίγουρα, των άλλων και με έναν τρόπο που να τον πείσουμε ότι το εννοούμε, όχι απλά να το πούμε έτσι, το είπαμε, απλά να τον πείσουμε ότι το εννοούμε αυτό που είπαμε. Και με αποφασιστικότητα και διεκδικητικότητα. Και αν δούμε σοβαρότητα. Ότι δεν το αντιλαμβάνεται και δεν το κατανοεί, τότε θα πρέπει να το πάρουμε ιεραρχικά. Δηλαδή, παρακαλώ, ο κύριος αυτός με ενοχλεί, ποιο είναι η νομοθεσία ή ποιο είναι τέλος πάντων ο κανόνας στο γυμναστήριο ή για παράδειγμα, αναφέρεσαι στον υπεύθυνο στο γυμναστήριο ή στο γυμναστή που χειρίζεται αυτά τα θέματα. Ακριβώς, χωρίς να κάνουμε κάποιο. Χωρίς να νευριάζεις. Χωρίς να νευριάσουμε. Γιατί όταν ξέρουμε ότι έχουμε το δικαίωμα να λειτουργήσουμε προστατευτικά προς τον εαυτό μας και τα όρια μας, τότε δεν νευριάζουμε, απλώς μιλάμε. Και ξεκαθαρίζουμε και οριοθετούμε. Για να μην νευριάσουμε, έχει να κάνει με τα όρια και την ανοχή που έχουμε απέναντι σε κάτι. Δηλαδή, εάν η ανοχή μας απέναντι σε κάποιον ξεπεραστεί, δηλαδή μας ενοχλήσει μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε και εμείς δεν κάνουμε κάτι και περιμένουμε να νευριάσουμε για να πούμε κάτι, είναι εκεί που θα χάσουμε την μπάλα. Το σωστό λοιπόν είναι ότι με το που μας ενοχλήσει, με την πρώτη φορά, πριν να ξεκινήσουμε να νευριάζουμε, κάνουμε μία απλή που λέμε «Συγγνώμη, σας παρακαλώ πάρα πολύ, είναι η ώρα που κάνω το διάδρομό μου, θα τελειώσω σε τόσα λεπτά και τότε μπορείτε να έρθετε να κάνετε κι εσείς. Ευχαριστώ πολύ». Αν ξαναενοχλήσει, τότε πας τον, αν θέλεις το ξαναλες, αν όχι, πας και βρίσκεις τον υπεύθυνο και του λες «Συγγνώμη, ελάτε λίγο κύριε εδώ πέρα, τι κανόνες υπάρχουν σε αυτό το γυμναστήριο». Ότι όποιος άνθρωπος θέλει να κάνει διάδρομο, κατεβάζει τον αυτόν που κάνει τώρα διάδρομο για να πάει αυτός, υπάρχουν και κανόνες στο γυμναστήριό σας. Παρακαλώ πολύ, επιληφθείτε του θέματος. Και δεν χρειάζεται να νευριάζω. Δηλαδή, αν περιμένω τώρα αυτός να με ενοχλήσει μία, δύο, τρεις, πέντε, δέκα και μετά εκνευριστώ, ποιο είναι το νόημα? Δηλαδή, και εκνευρίστηκα και χαλάστηκα και η διάθεσή μου δεν είναι και τόσο καλή όσο ήταν. Και ποιο είναι το νόημα? Να πηγαίνω γυμναστήριο και να εκνευρίζομαι? Οπότε, το πιο σημαντικό για μένα είναι να πάρεις μέτρα από τη στιγμή που βλέπεις ότι ενοχλείς από κάτι. Πριν να γίνει αυτό ιδιαίτερα ενοχλητικό και αναγκαστείς να αντιδράσεις με έναν τρόπο που εσύ ο ίδιος μετά θα αισθανθείς ότι έχασες την μπάλα και ενδεχομένως υπερεύεις τα όρια, τα δικά σου προσωπικά όρια. Και στο τέλος θα βγεις και φταίχτης γιατί τσίριξες ή φώναξες ή έκανες καυγά ή δημιούργησες αναστάτωση σε έναν χώρο. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αριστονίκη μας. Εγώ ευχαριστώ. Καλή δύναμη και θα τα πούμε την ερχόμενη Αριστοτρίτη. Φιλιά. Γεια.